Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε στο 30ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Απόψε θα ασχοληθούμε με τις τελευταίες εξελίξεις στη Λιβύη. Θα δούμε την ειδησιογραφία, θα τη σχολιάσουμε και θα την αναλύσουμε. Δυστυχώς, ένα πρόβλημα με την κάρτα γραφικών του υπολογιστή που προέκυψε σήμερα το βράδυ μας δυσκόλυψε πάρα πολύ και γι' αυτό το επεισόδιο δεν θα είναι όπως εμείς θα το θέλαμε. Πριν πάμε να ξεκινήσουμε το επεισόδιό μας και καλύτερα να σταματήσω να μιλάω στο πληθυντικό αφού έχω απομείνει πια μόνος μου, θα ήθελα να κάνω μια γρήγορη ενημέρωση στους νέους φίλους μας του καναλιού και μια υπενθύμηση στους παλιούς. Πρώτα απ' όλα να σας πω ότι τα επεισόδια της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις μπορείτε να τα βρείτε στο ομώνυμο playlist και στο εξώφυλλο κάθε βίντεο υπάρχει ένας αριθμός που θα σας βοηθήσει με τη σειρά που έχουν ανέβει στο κανάλι. Επειδή όπως λένε τα γραπτά μένουν, συστήνω στους νέους φίλους μας το επεισόδιο με το νούμερο 8 και το επεισόδιο με το νούμερο 9 για να δουν τι είχα πει από το Δεκέμβριο σχετικά με τα ελληνοτουρκικά και τη Λιβύη. Εκεί είχα αναφέρει τη σοβαρότητα της κατάστασης και ότι ο πρόεδρος Ερντογάν μιλάει σοβαρά όταν λέει ότι θα στείλει γεωτρύπανα στην περιοχή και επίσης είχα επισημάνει ότι η πρώτη του κίνηση θα ήταν να διασφαλίσει την κυβέρνηση Σάρατς με το να αποστείλει στρατεύματα για βοήθεια στη Λιβύη. Αυτά μπορείτε να τα δείτε στο βίντεο με το νούμερο 8 και νούμερο 9. Αν και θα είναι λίγο κουραστικά, γιατί τότε στις αρχές η εκφώνηση ήταν αργή, ώστε να μας βοηθάει στη δημιουργία των υποτίτλων και κατανοώ ότι αυτό ήταν κουραστικό. Παρ' όλα αυτά σας το συστήνω να μην τα χάσετε. Δεύτερον, να σας πω ότι όπως αναφέρεται στις πληροφορίες κάθε βίντεο, αλλά και στις γενικές πληροφορίες του καναλιού, τα σχόλια είναι ανοιχτά σε όλα τα βίντεο, αλλά φυσικά δεν επιτρέπονται οι βρισχές, τα πολύ ειρωνικά σχόλια κτλ. Αυτά σβήνονται άμεσα όταν γίνουν αντιληπτά. Κάντε ένα κόπο να ρίξετε μια ματιά στις πληροφορίες, όπου αναφέρονται κάποιες γενικές πληροφορίες, όπως και ο λόγος που έχουμε δώσει στο κανάλι αυτό το όνομα, αυτό το παρατσούκλι. Επίσης να πω ότι συνήθως δεν απαντάω σε σχόλια, αλλά τώρα τελευταία έκανα μια εξαίρεση για να καλωσορίσω τους νέους μας φίλους. Όπως ίσως ήδη ξέρετε, η πλατφόρμα του YouTube είναι ιδιαίτερα αυστηρή και εμείς είμαστε εδώ ήδη 8 χρόνια και προσπαθούμε να σεβόμαστε απόλυτα τους κανονισμούς του. Θέλουμε όσοι είναι εγγεγραμμένοι στο κανάλι μας να αισθάνονται ότι είμαστε μια μεγάλη παρέα. Μπορεί να έχουμε διαφορετικές απόψεις, μπορεί να έχουμε διαφορετικές ιδέες, να βλέπουμε τα πράγματα ο καθένας μας με το δικό του τρόπο. Παρ' όλα αυτά πρέπει να σεβόμαστε ο ένας τον άλλον και να είμαστε αξιοπρεπείς αναμεταξύ μας. Αυτά είχα να σας πω και πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το απόψινό μας επεισόδιο για τη Λιβύη. Ας πάμε να βλέπουμε το χάρτη μας. Από πλευράς κατακτήσεις εδαφών, από ό,τι ενημερωνόμαστε, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Τα στρατεύματα του GNA βρίσκονται στα δυτικά της Σύρτης και προετοιμάζονται να επιτεθούν στην πόλη και από την άλλη πλευρά τα στρατεύματα του LNA προετοιμάζονται και αυτά ώστε να αμυνθούν και πάμε να δούμε πρώτα απ' όλα την Αίγυπτο. Η Αίγυπτος είχε προειδοποιήσει το GNA και την κυβέρνηση του Σάρατς ότι η κατάληψη της Σύρτης και της Τζούφρα αποτελεί κόκκινη γραμμή και δίνει το δικαίωμα για λόγους αυτοάμυνας να στείλει στρατεύματα η Αίγυπτος εντός της Λιβύης. Αυτά τα στρατεύματα, από ό,τι διαβάζουμε, έχουν παραμείνει στα σύνορα Λιβύης Αιγύπτου και βρίσκονται σε ετοιμότητα. Δεν υπάρχει κάποια άλλη εξέλιξη. Προχωράμε. Από πλευράς Ηνωμένων Πολιτειών, οι Ηνωμένες Πολιτείες, παρότι ακούγεται ότι δεν θέλουν να εμπλακούν άμεσα στη Λιβύη, απέστειλαν τον πρέσβη τους και τον διοικητή της Αμερικανικής Διοίκησης Αφρικής να συνομιλήσει με το Σάρατς. Οι Ηνωμένες Πολιτείες φαίνεται ότι έχουν δώσει ένα έμεσο πράσινο φως στην Τουρκία να κάνει ό,τι θέλει. Είναι αυτό που λέμε το μακρύ χέρι των Ηνωμένων Πολιτειών. Επίσης οι πληροφορίες αναφέρουν ότι
Ο Σάρατς ζήτησε και από την Τουρκία και από την Αμερική να σταλούν ειδικοί εκπαιδευτές ώστε να βοηθήσουν στην οργάνωση του στρατού της Λιβύης. Και από ό,τι διάβασα, η Τουρκία αρνήθηκε, αλλά δήλωσε ότι συνεργάζεται στον τομέα αυτό με την Αμερική και θα σταλούν εκπαιδευτές από κάποια ιδιωτική αμερικανική στρατιωτική εταιρεία. Πάμε να δούμε τη Γερμανία, όπου εκεί βλέπουμε ότι υπάρχει πλήρης αφωνία. Δεν ακούγεται τίποτα. Το μόνο που λέγεται είναι το τυπικό, ότι ζητείται να γίνει μια κατάπαυση του πυρός και να βρεθεί μια πολιτική λύση. Το αξιοσημείωτο είναι ότι μια γερμανική εφημερίδα, και αν θυμάμαι καλά ήταν η Die Welt, αν θυμάμαι καλά, έγραψε για περίεργες σχέσεις Γερμανίας-Τουρκίας, αφού την ίδια στιγμή που πουλάει όπλα η Γερμανία στην Τουρκία, ζητάει να γίνει μια κατάπαυση πυρός σε μια εμπόλεμη κατάσταση όπου εμπλέκεται η Τουρκία, δηλαδή είναι παράλογο αυτό. Προχωράμε στην Ιταλία. Ο Ιταλός Υπουργός Εξωτερικών επισκέφθηκε τη Λιβύη και συνομίλησε με τον Σάρατς. Και όπως είχαμε πει, η γνώμη μου είναι ότι αυτό δείχνει ότι η Ιταλία θέλει να κάνει business, θέλει να κάνει δουλειές με την κυβέρνηση του Σάρατς και δεν την ενοχλεί τόσο πολύ η παρουσία της Τουρκίας. Δεν την ενδιαφέρει αν η Τουρκία κάνει βάσεις στρατιωτικές ή όχι στη Λιβύη. Την ενδιαφέρει να κάνει δουλειές οικονομικές και να μην έχει κύματα μετανάστευσης από τη Λιβύη. Πάμε στη Γαλλία, όπου ο πρόεδρος της Τινησίας επισκέφθηκε τη Γαλλία και τον Εμμανουέλ Μακρόν, και εκεί, όπως υπόθηκε σήμερα σε τηλεοπτική εκπομπή από τον κύριο Άγγελο Σερίγο, ο Τινήσιος πρόεδρος εξέφρασε την άποψη ότι η κυβέρνηση του Σάρατς δεν είναι νόμιμη, καθότι είχε εντολή να κυβερνήσει για ένα χρονικό διάστημα, το οποίο έληξε πριν 2-3 χρόνια. Είχε πάρει τότε μια παράταση για 1 χρόνο ακόμα, αλλά αυτή τη στιγμή δεν είναι νόμιμη. Και όπως είπε ο κύριος Σερίγος, ίσως αυτό χρησιμοποιηθεί από τον Γάλλο Πρόεδρο και στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση κτλ. Εναντίον της κυβέρνησης του Σάρατς και φυσικά και της Τουρκίας που τη βοηθάει. Πάμε να δούμε τώρα την κοινωνικότητα που υπάρχει από την πλευρά της Τουρκίας στην περιοχή, και πρώτα απ' όλα έχουμε κάποιες πληροφορίες από λογαριασμούς στο Twitter, οι οποίοι θεωρούνται ότι αναρτούν εξακριβωμένες πληροφορίες, όπως του Γιορούκ Ισίκ, ο οποίος αναφέρεται ως παρατηρητής του Βοσπόρου. Και εδώ θα δούμε κάποιες φωτογραφίες. Εδώ βλέπουμε ένα Α400 μεταφορικό αεροπλάνο της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας που απογειώθηκε από το Ατατούρκ και κατευθύνθηκε προς τη Λιβύη. Μάλιστα αναφέρεται ότι αυτή ήταν η 24η αεροπορική αποστολή από την Τουρκία στη Λιβύη και ότι ήταν η πρώτη φορά που χρησιμοποιήθηκε αυτού του είδους το αεροπλάνο. Μαζί με το Α400 προηγήθηκαν 2 C-130, τα οποία επιβεβαιώνει ο ίδιος χρήστης αλλά και άλλοι χρήστες και μέσα από εφαρμογές όπως το Flight Radar. Φυσικά εικάζεται, και αυτό πιστεύω και εγώ, ότι μέσα στα συγκεκριμένα αεροπλάνα υπήρχε στρατιωτικό υλικό και μισθοφόροι που μεταφέρθηκαν στη Λιβύη. Από ό,τι καταλαβαίνετε και σύμφωνα και με τις σκληρές δηλώσεις της κυβέρνησης Σάρατς αλλά και της Τουρκίας, που ζητούν να αποχωρήσει ο LNA από την πόλη της Σύρτης και από την περιοχή της Τζούφρα ώστε να γίνει μια κατάπαυση του πυρός, η Τουρκία προετοιμάζεται για σύγκρουση στη Σύρτη και σε άλλες περιοχές της Λιβύης. Να πούμε επίσης ότι στην περιοχή πέριξ της πόλης της Τρίπολης ενεργούν Τούρκοι ναρκαλιευτές ώστε να καθαριστεί η περιοχή από νάρκες. Όπως λένε, τοποθέτησαν οι Ρώσοι μισθοφόροι πριν να αποχωρήσουν προς τα ανατολικά. Και πάμε τώρα στη Ρωσία. Είδαμε σήμερα την είδηση από την ιστοσελίδα της Daily Sabah ότι η κρατική εταιρεία πετρελαίου της Λιβύης ανακοίνωσε ότι οι Ρώσοι μισθοφόροι κατέλαβαν την περιοχή Σαράρα, όπου υπάρχουν πετρελαιοπηγές, ώστε να σταματήσει η εξαγωγή πετρελαίου. Επίσης είδαμε μέσα στην εβδομάδα που πέρασε ότι ρωσικό υποβρύχιο πέρασε τα στενά του Βοσπόρου και κατευθύνθηκε προς τη Μεσόγειο, χωρίς βέβαια να ξέρουμε πού ακριβώς κατευθύνθηκε.
Στην αρχή είχαμε πει ότι είναι ανεπιβεβαίωτη πληροφορία, καθότι πολλά κυκλοφορούν στο διαδίκτυο, τα οποία είναι κυρίως προπαγάνδα. Αλλά αυτό μετά από λίγο εξακριβώθηκε και έχουμε από τον ίδιο χρήστη που είδαμε προηγουμένως στο Twitter φωτογραφίες του υποβρυχίου στο Βόσπορο. Για να τις δούμε. Αυτές εδώ είναι τη στιγμή που περνάει το υποβρύχιο το Βόσπορο. Λοιπόν, δεν ξέρουμε όμως τον τελικό προορισμό του υποβρυχίου. Το υποβρύχιο μπορεί να πηγαίνει στη Λιβύη, μπορεί να πηγαίνει στη Συρία. Λοιπόν, πάμε για άλλες ανεπιβεβαίωτες, ας πούμε, πληροφορίες, οι οποίες αναφέρουν ότι μεγάλα ρωσικά μεταγωγικά βρίσκονται κοντά σε αεροδρόμιο στη Βενγκάζη και ότι πιθανόν να μεταφέρουν στρατιωτικό υλικό εκ μέρους των ΗΠΑ προς τον LNA. Πάμε λοιπόν να σχολιάσουμε και να πούμε πρώτα απ' όλα ότι βλέπουμε μια προετοιμασία πολεμική του GNA να χτυπήσει τη Σύρτη και να προσπαθήσει να την καταλάβει. Από ό,τι φαίνεται δεν θα κάνει πίσω και θα προχωρήσει σε αυτή την επέμβαση. Το κύριο θέμα είναι τι θα κάνει η Αίγυπτος. Αν τελικά, όπως είχε προειδοποιήσει, επέμβει στρατιωτικά, και εκεί προφανώς θα έχουμε μια γενική ανάφλεξη. Οι ανακοινώσεις που έχουν βγει ως τώρα φαίνεται ότι υπάρχει ένας συνασπισμός των περισσότερων αραβικών κρατών, στην πλειοψηφία τους, εναντίον της Τουρκίας. Είναι η Αίγυπτος, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, η Σαουδική Αραβία, το Μπαχρέιν, η Ιορδανία και μόνο το Κατάρ στερίζει την Τουρκία, αν δεν κάνω λάθος. Επίσης να πούμε ότι ακούγονται μυθικά ποσά, τα οποία έχει δώσει η κυβέρνηση του Σάρτς προς την Τουρκία για τη βοήθεια που έχει λάβει ως τώρα. Το ποσό που ακούγεται αντιστοιχεί στα 12 δισεκατομμύρια δολάρια. Πάμε να δούμε ακόμα δύο πληροφορίες και να τις σχολιάσουμε. Η μία προέρχεται από το ειδησιογραφικό πρακτορείο ειδήσεων Ανατολού, όπου αναφέρει πως η κυβέρνηση της Λιβύης και συγκεκριμένα ο Λιβικός στρατός ανακοίνωσε ότι οι ρωσικά μεταγωγικά αεροπλάνα μεταφέρουν μισθοφόρους από τη Συρία, μεταφέρουν αντιαεροπορικά συστήματα και μιλάνε για 6 συγκεκριμένα αντιαεροπορικά συστήματα Panzer, μεταφέρουν όπλα και πυρομαχικά στην πόλη της Σύρτης και έχουν ως τώρα πραγματοποιήσει τουλάχιστον 11 από τις 11 προσγειώσεις στο αεροδρόμιο Γκαρνταμπίγια. Η δεύτερη είδηση που διαβάσαμε και μας έκανε μεγάλη εντύπωση προέρχεται από μια ιστοσελίδα που ονομάζεται Army Recognition, η οποία βασίζεται σε πληροφορίες από μια άλλη ιστοσελίδα, την Bulgaria Military, η οποία έχοντας μια πηγή στο τουρκικό Υπουργείο Αμήνης αναφέρει ότι η Τουρκία θα αποστείλει εκατοντάδες drones στη Συρία και στη Λιβύη τύπου καργκού καμικάζε. Αυτό είναι το όνομά τους και λέγεται ότι είναι ο δολοφόνος των αντιαεροπορικών συστημάτων των ρωσικών αντιαεροπορικών Pantsir S1. Αναφέρεται ότι το συγκεκριμένο drone μπορεί να επιχειρήσει και σαν σμήνος 20 μαζί για μια μαζική επίθεση, όπου μπορεί να ανατρέψει πολύ δύσκολες καταστάσεις, όπου μπορεί να βρεθεί ας πούμε ο τουρκικός στρατός. Στην ελόγω δημοσίευση αναφέρεται επίσης ότι μπορεί να πετάξει με ταχύτητα 145 χιλιόμετρα την ώρα για 30 λεπτά, ότι ζυγίζει 15 κιλά και ότι μπορεί να επιχειρήσει σε μια απόσταση 10 χιλιόμετρων από το χειριστή του. Και επίσης μπορεί να φέρει και 3 τύπους πυρομαχικών. Θα το δούμε κάποια στιγμή αυτό το drone, θα κάνουμε ένα αφιέρωμα. Τέλος πάντων, ίσως αυτή η πληροφορία επιβεβαιώνει και την καθυστέρηση στην διεξαγωγή της επίθεσης για την κατάληψη της Σύρτης από τον GNA, γιατί προφανώς περιμένουν όλο αυτό το στρατιωτικό υλικό, τα drone κτλ. Που μόλις αναφέραμε, να φτάσουν στη Λιβύη και να κατασταθούν και ανάλογες υποδομές. Εδώ να πούμε ότι έχει υποθεί ότι υπήρξε και πρόβλημα με τα τουρκικά drones που ήδη υπάρχουν στην Λιβύη, καθότι ήταν εκτός εμβέλειας για να χρησιμοποιηθούν για την πόλη της Σύρτης. Εγώ απλώς το αναφέρω, δεν γνωρίζω αν κάτι τέτοιο ισχύει. Και πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα γενικό σχόλιο και να κλείσουμε για σήμερα, καθότι έχουμε και το πρόβλημα με την κάρτα και μας έχει βγει η ψυχή.
Όπως είχα ξαναπεί, η κατάσταση είναι πολύ περίπλοκη. Όλοι μιλάνε με όλους και όλοι ζητάνε ένα κομμάτι από την πίτα. Την πίτα που λέγεται Λιβύη. Και φυσικά είναι η φυσική πόρη της Λιβύης αυτή που θέλουν όλοι. Η γνώμη μου είναι ότι η Τουρκία δεν θα κάνει πίσω και την κατάλληλη στιγμή ο GNA θα προσπαθήσει να καταλάβει τουλάχιστον την πόλη της Σύρτης, αν όχι και την Τζούφρα. Τώρα, αν ο Αιγύπτιος πρόεδρος Αλ-Σίσι αποφασίσει, το κρίνει και επέμβει, αυτό θα γίνει με την υποστήριξη των άλλων, των υπόλοιπων αραβικών χωρών, τουλάχιστον την πολιτική υποστήριξη και προφανώς και την οικονομική. Η Ρωσία εξακολουθεί να είναι πολύ δύσκολο να μαντέψει κάποιος τι θα κάνει. Αλλά πιστεύω ότι αν δεν έρθει σε κάποια συμφωνία με την Τουρκία ως προς τη μοιρασιά, κατά κάποιο τρόπο, τότε περιμένω ότι θα βρεθεί απέναντί της, αλλά δεν θα θέλει να χαλάσει και πάλι εντελώς τη σχέση τους. Ίσως λειτουργήσει όπως λειτουργήσε στη Συρία, διαμέσω, ας το πούμε, αντιπροσώπων. Είναι πολύ δύσκολο να πει κάποιος τι θα κάνει τελικά η Ρωσία. Μην ξεχνάτε ότι η Τουρκία κατέριψε αεροσκάφος της Ρωσίας και ενώ όλοι τότε περιμέναμε ότι θα ήταν πολύ σκληρή απάντηση της Ρωσίας, δεν είδαμε κάτι τέτοιο. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, κάπου εδώ φτάσαμε και πάλι στο τέλος του σημερινού επεισοδίου μας. Θέλω για άλλη μια φορά να σας ευχαριστήσω που μας παρακολουθήσατε. Να σας ζητήσω να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube, στη σελίδα μας στο Facebook και να διαμερίζετε τα βίντεο μας στα social media. Και αντιλαμβάνομαι ότι σε κάποιους αυτά τα βίντεο μπορεί να μην αρέσουν, σε άλλους μπορεί να αρέσουν. Και είναι φυσικό, καθότι όλα τα δάχτυλα στο χέρι δεν είναι ίδια. Και ο καθένας μας σκέφτεται διαφορετικά, αλλά όλες οι απόψεις, και τα θετικά σχόλια και τα αρνητικά σχόλια, είναι δεκτά. Αρκεί να μην είναι υβριστικά και επιθετικά. Είπαμε ότι εδώ είμαστε μια παρέα. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε, εκτός απροόπτου, την άλλη Παρασκευή, και εύχομαι σε όλους να έχετε ένα καλό Σαββατοκύριακο και υγεία πάνω απ' όλα, και κυρίως πολλούς χαιρετισμούς σε όλους τους Έλληνες, αλλά και στους ξένους που μας παρακολουθούν από το εξωτερικό. Καλό βράδυ σε όλους.